δικό της προϊόν, δυστυχώς όχι στην Ελλάδα, μάλλον Ηνωμένες Πολιτείες και Αγγλία, σε μπουκάλια τα οποία από μόνα τους θα παγώνουν το προϊόν τη στιγμή που εσύ το θέλεις. Δηλαδή, δεν θα χρειάζομαι ψυγείο, δεν θα με νοιάζει το ψυγείο και θα μπορώ να το απολαύσω παγωμένο όπου και αν βρίσκομαι. Και αυτό είναι καλό και από οικολογικής πλευράς, γιατί όλα αυτά τα ψυγεία καταναλώνουν πάρα πολύ ρεύμα. Οπότε μειώνουμε και το φαινόμενο του θερμοκηπίου, μειώνουμε τα καυσαέρια τα οποία εκλείουμε. Άρα, εκτός από την ευκολία, έχουμε και μια εξέλιξη η οποία βοηθάει τον πλανήτη να λειτουργήσει καλύτερα. Το περιβάλλον είναι το πιο σημαντικό πράγμα, γιατί μέσα σε αυτό το περιβάλλον ζούμε, ασχέτως του αν είμαστε πλούσιοι ή φτωχοί. Μέσα σε αυτό αναπνέουμε, μέσα σε αυτό δουλεύουμε. Στην Ελλάδα θα έρθει αυτό όμως, Γιώργο, μου λες μόνο οι Ηνωμένες Πολιτείες. Γιατί όχι Ελλάδα? Αυτές οι τεχνολογίες είναι πολύ καινούργιες και δεν ξέρεις πώς θα τις αντιμετωπίσουν οι χρήστες στην πράξη. Οπότε θέλουν πρώτα να τις δοκιμάσουν σε μια ελεγχόμενη αγορά κοντά στα κέντρα παραγωγής της συγκεκριμένης πατέντας. Και αφού δουν ότι δουλεύει, μετά θα δοκιμάσουν κι άλλο. Άλλωστε, ειδικά για την Coca-Cola, μην ξεχνάς ότι όλες οι σχολές marketing, ως παράδειγμα κακού λανσαρίσματος προϊόντος, είχαν μια προσπάθεια της Coca-Cola να αλλάξει τη συνταγή της. Οπότε οι ίδιοι, από τη στιγμή που έχουν καεί στο χυλό, φύσαν και το γιαούρτι. Λοιπόν, Γιώργος Επιτίδιος, ο κόσμος του αύριο και εμείς τηλεδιάσκεψη μέσω του ΟΤΕ για γρήγορη σύνδεση από μακριά. Δείτε εφαρμογές και ανάλυση στη συνέχεια. Κύριε Σταμέλο, τι ακριβώς είναι η τηλεδιάσκεψη και ποια είναι η διαδικασία που ακολουθείτε? Η τηλεδιάσκεψη είναι η πιο σύγχρονη μορφή επικοινωνίας. Όχι μόνο μιλάμε, βλέπουμε τους συνομιλητές μας, δείχνουμε μια παρουσίαση, επικοινωνούμε πάνω στην παρουσίαση, ανταλλάσσουμε απόψεις. Άρα είναι ένα σύγχρονο μέσο επικοινωνίας για να μπορέσουμε να κάνουμε πράγματα που δεν μπορούσαμε πριν. Και αυτή είναι η έννοια της τηλεδιάσκεψης σαν υπηρεσία εφαρμογής πάνω σε ευρυζωνικά δίκτυα. Και τι τεχνικός εξοπλισμός χρησιμοποιείτε για μία τηλεδιάσκεψη? Χρειαζόμαστε μία οθόνη, η οποία μπορεί να είναι οθόνη υπολογιστή ή οθόνη ειδική για τηλεδιάσκεψη. Εάν είναι επαγγελματική η τηλεδιάσκεψη, θέλουμε μία οθόνη ειδική. Από εκεί πέρα χρειαζόμαστε ένα ευρυζωνικό δίκτυο και μία μονάδα πολυδιάσκεψης, τη λεγόμενη MCU. Αυτή η μονάδα μας είναι απαραίτητο, θα συνδέουμε πολλά σημεία τα οποία μπορεί να βρίσκονται παντού στον κόσμο. Πού χρησιμοποιούνται περισσότερο οι τηλεδιασκέψεις, ποιοι δηλαδή τις χρησιμοποιούν περισσότερο? Εμείς μπορούμε να σας πούμε ποιοι την έχουν ανακαλύψει μέχρι σήμερα σαν μέθοδο εργασίας. Και αυτοί είναι κάποιοι πελάτες μας οι οποίοι τη χρησιμοποιούν είτε για να διαλέξουν προσωπικό από απόσταση. Δεν ανάγκη κάποιος τέλεχος να μετακινηθεί σε άλλη πόλη για να πάρει μια συνέντευξη ή οτιδήποτε. Είτε πρόκειται να παρουσιάζουν τα νέα προϊόντα τους στους εταίρους τους, που μπορεί να είναι σε άλλες πόλεις, σε άλλες χώρες, π.χ. φαρμακευτικές εταιρείες. Ή περιπτώσεις που χρειάζεται να παρασταθούν σε δικαστήριο, αλλά ακόμα και περιπτώσεις οι οποίες είναι ακόμα, θα έλεγα, πιο πρωτότυπες, όπως είναι να δώσουμε εξετάσεις σε κάποιο πανεπιστήμιο. Έχουμε και τέτοιους πελάτες οι οποίοι δίνουν τις εξετάσεις τους από την πολυδιάσκεψη. Η διαδικασία είναι απλή? Απλούστατη. Ο πελάτης είτε έχει είτε δεν έχει εξοπλισμό, καλεί ένα και μοναδικό νούμερο. Εμείς αναλαμβάνουμε αν θέλει στο στούντιό μας, του κλείνουμε το στούντιό. Αν θέλει στο χώρο του, του μεταφέρουμε το μηχάνημα ή ό,τι χρειάζεται. Αυτές και τις γραμμές. Άρα είναι μια υπηρεσία που μπορεί να παρασχεθεί, αρκεί να ειδοποιηθούμε λίγο νωρίτερα. Είναι πάρα πολύ απλό να κάνεις μια τηλεδιάσκεψη σήμερα. Τι έχει να σας δώσει η ψηφιακή Ελλάδα αυτή την εβδομάδα? 15, όχι 1, όχι 5, όχι 10, 15 Magenta Desktop OS αξίας 100 ευρώ και 5 φλασάκια, θα το βάλω εδώ για να το δείτε, προσφορά του grnet.gr, του Εθνικού Δικτύου Έρευνας και Τεχνολογίας. Μπείτε στο blog τώρα, ψηφιακήελλάδα.blogspot.com, αφήστε σχόλιο με διεύθυνση και τηλέφωνο επικοινωνίας και θα επικοινωνήσουμε μαζί σας οι πρώτοι 20 να τα κερδίσετε, 15 και 5. Και όσο εσείς τρέχετε να βρείτε το blog σας, πού θα πάω εγώ? Στην αγαπημένη μου δραστηριότητα, στη λέξη της εβδομάδας.
Ποια είναι η λέξη της εβδομάδας που σας έχω αυτή την εβδομάδα στην ψηφιακή Ελλάδα? Είναι η παιδεία. 550 φορές τη βρίσκω στους αρχαίους Έλληνες συγγραφείς. Πατάω ένα κλικ και τη βλέπω στον Πλάτωνα. Αμέσως μου φέρνει το κείμενο όπου διαβάζω. Παιδεία δύναμης, θεραπευτική ψυχής. Και μετά που πηγαίνω, σ' ολόκληρο το κείμενο, αλλά στο μεγάλο μου βοηθό στο διαδίκτυο, που δεν είναι άλλος από το Google. Μπαίνω στο Google λοιπόν, βάζω Πλάτωνας και πατάω search. Αμέσως μου βγάζει πολλά λύματα και διαλέγω το πρώτο στη Wikipedia, όπου διαβάζω το βιογραφικό, ότι ήταν μεγάλος Έλληνας φιλόσοφος και συγγραφέας, αλλά και την εργογραφία του. Τι άλλη πληροφορία μπορώ να αλλιεύσω? Μπορούμε να σας δώσουμε όλες τις διευθύνσεις, τις πιο χρήσιμες που υπάρχουν στο ίντερνετ.